Defensive stop away here. Toliopoulos is going quick, gets to the rim and lays it in. Τον ηγέτη αυτού του Άρη, τον απαράμιλο σκόρερ που κάνει το 74-76. Εδώ ο Τολιόπουλος. Toliopoulos goes for three and he hits. Ως ελεύθερο και ο Τολιόπουλος δοκιμάζει για τρεις. Νέο σου τριών πόντων από τον Βασίλη Τολιόπουλο. Ο Τολιόπουλος με σπάσιμο της μέσης. Φανταστικό χορευτικό Τολιόπουλος για το 76-71. Για τον Τολιόπουλο. Πλάγιο πικερόλ. Τολιόπουλος πίσω το σκριν. Ο Πλίζη εκτελεί, είναι εύστοχος. 9-10, ο πιο φορμαρισμένος παίκτης του Άρη. του Άριου. Ο Κατσίβελης που μπήκε στη θέση του Μποχορίδη. Ο Τολιόπουλος φανταστική πάσα για το κάρφωμα του Μπάνκστον. Είδα για τον Κώστα. Όχι, εντάξει, τα αφήνω σε σένα που το έχεις. Πιστολιόπουλος εδώ. 28-32 ξανά στο συν 4 ο Άρης. Toliopoulos up top again, calling for the screen. Spins one way, then the other, backs out for three, and he gets Reese on the board with the first shot of the game. Here's Clark. That's not a great pass. Toliopoulos able to steal it away. Toliopoulos snaking his way to the rim. Beautiful move and a great finish. He's been aggressive here in the first. Lobbed up, nice pass and jammed down on top, but only by 4. Oh, it's turned over and complete. Toliopoulos having to go the long way round, but able to do so. And he's up to 9. Rolling to the basket, but Moraitis goes back to Toliopoulos, who knocks down the 3. We'll have it. Toliopoulos, a soft touch on the end of that one. It's 3, is it? Yes, it is. Just got his feet behind the line from Toliopoulos. A straight line drive, and Toliopoulos just added to his tally, 19. Toliopoulos looking for some options, nice pass, and the easy jam. Toliopoulos goes for 3 and he hits! What a game he's having! Here's Toliopoulos. Netherlands potentially one defensive stop away here. Toliopoulos is going quick, gets to the rim and lays it in! He goes quick enough that Greece should get one more chance back. Ο Μποχορίδης αφήνει για τον Τολιόπουλο, τον παρακολουθεί ο Towns. Βγήκε και ο Μακνής για την βοήθεια, κάνει ένα step back ο Βασίλης Τολιόπουλος και πετυχαίνει αυτό που ξέρει πολύ καλά. Κεντρωμένος, πολύ δυνατός και προηγείται με 6 πόντους. Ο Towns κυνηγάει τον Τολιόπουλο, ο Τολιόπουλος ξεφεύγει όμως και κάνει το floater. Και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον προηγουμένως, ο coach καθέτει τους παίκτες του στο ξεκίνημα της τοποθέτησής του. Μόνο έχει ο ΠΑΟΚ, ο Άρης έχει 6. Ο Τολιόπουλος για 3, 64-54. Ο Μποχορίδης δίνει γρήγορο ρυθμό. Ο Τολιόπουλος για 3 και θα μειώσει στους 7. Downs. Και 18η assist για τον ΠΑΟΚ, αλλά ο Τολιόπουλος δεν το βάζει κάτω. Καθορίσει τώρα τις επιθέσεις του Άρη. Τολιόπουλος παρακολουθεί ο Τσάρελης. Τρίποντο του Τολιόπουλου. Μέσα κι αυτό, 73-72. Αφήνει τον χρόνο να περάσει. Θα σουτάρει σίγουρα ο Τολιόπουλος. Όχι, πάει προς τα μέσα. Κάνει το drive. 76-74 από τον Βασίλη Τολιόπουλο. Ο Κώστος. Towns. Κακή πάσα, ο Τολιόπουλος έκλεψε. Δεν έχει χρόνο να εκτελέσει όμως. Τολιόπουλο. Μαργαρίτης δυναμικά. Τον Ελναγκάρ. Τολιόπουλος ως το lay-up. 60-51. Ομάδα του Άρη που δέχτηκε 2 απάνω τα καλάθια και φέρνει τώρα στους 8. Αλλά ο Τολιόπουλος την ξαναφέρνει σε διψήφια επίπεδα. Τολιόπουλος αμαρκάριστος. Συν 11. Στο κάρφωμα του Μακνής ο Άκα. Κατοχή και τον χρόνο έχει πέσει κάτω από τα 3 λεπτά. Ο Άρης και τώρα συν 14. Τολιόπουλου 2 στη σειρά.
Άρελ, Σουτέρ, καλός σκόρερ γενικά. Ο Λιόπουλος στα 3 δευτερόλεπτα είναι μέσα και ξεμπλοκάρει την επίθεση του Άρη. Λιόπουλος βήμα στο πλάι, το Λιόπουλος μέσα, τρίποντη βόμβα 62-68 για τον Άρη. Το Λιόπουλος με 3 τρίποντα, 4 τώρα, 62-71. Πονοκεφάλους στην άμυνα των φιλοξενούμενων μέχρι στιγμής. Ωραία ύψωσε ο Τολιόπουλος Άρης. Τολιόπουλος πλάγιο επικαιρών, εκτελεί ο ίδιος πίσω από το screen και βρίσκει στόχο, είναι σου 3 πόντων. Άστοχο τώρα, ο Bluebirds σπρώχνει την μπάλα μακριά, μακρινό rebound του Τολιόπουλου. Αλλάζει με τον Bankston. Τολιόπουλος αλλάζει κατεύθυνση, τελειώνει ο ίδιος τη φάση με το lay-up foul. Bluebirds από την baseline. Τη γωνία για τον Περσίδη, αυτός για το Χαρέλ, κυκλοφόρησε την μπάλα ο Άρης. Ωραία προσφύση στο Λιόπουλου, Bankston για το κάρφωμα. Το Λιόπουλος πίσω από το screen, εκτελεί για 3, βρίσκει στόχο για μια ακόμη φορά. Άμελα, σε λίγο Brandon Knight στη θέση του. Το Λιόπουλος με αλλαγή κατεύθυνσης μέχρι το lay-up. Το Λιόπουλος ξεμαρκάρεται, δοκιμάζει για 3 και ευστοχή, 81-86 στα 81 δευτερόλεπτα. Με τον Knight δίνει screen, ο Bankston βγήκε ο Morgan, τον άφησε όμως ελεύθερο και το Λιόπουλος το